Φτάναμε στο Georgetown, φίλες και φίλοι. Πήγαμε ακόμα πιο βόρεια. Φτάνουμε σιγά σιγά προς τη Ταϊλάνδη, που είναι ουσιαστικά και η κύρια χώρα της διαδρομής μας εδώ στην Ασία. Όλα βάζει σχεδίου, όλα καλώς, όλα μια χαρά με τα τρένα, με τα λεωφορεία. Τα βρίσκομαι μέχρι στιγμής. Με τη διαμονή δεν έχω μείνει αστική ακόμα. Οπότε όλα κομπλέ. Εδώ, στη Georgetown, πάμε να το δούμε και αυτό. Hello? Seu bicycle. Seu bicycle. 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 I have motorbikes, yeah, scooters, yeah. There's 70 ringgits. Tell my name, best regard. The beach is good for swimming. It's good for go to the Polopaya for the scuba diving. Everything is good, yeah. For tourists, 3 or 4 days. What is the life lesson you want to share? So I tell you, don't follow the money. Let them the money to follow you. Yes. Thank you very much. Yes. Yes. Άντε ρε! Thank you. Ερχόμαστε ρε σειρά. Your name? Yon. Βρισκόμαστε τώρα στο Monkey Beach, αλλά δεν έχει monkeys. This is? Thank you. Salak berapa bang? Salak berapa? 13 ya? Αφού επιστρέψαμε από το Monkey Beach, βγήκαμε για βόλτα και φαγητό.
Ήρθαμε να φάμε ινδικά και φαίνεται πολύ ωραία. Πάμε να το δούμε και αυτό. Ό,τι καλύτερο! Σε αυτό είναι πυρούνι και κουτάλι. Ενώ έχει και κρέας εδώ, δεν ξέρω πώς θα το φάμε αυτό τώρα. Θα το σκαλίζουμε σαν τους σερκάντα εδώ. Κανονικά με εκείνος παραδοθούμε, οι Ινδοί το κάνουν αυτό. Αλλά ρε παιδιά, εντάξει, τώρα Ευρωπαίοι χωρίς καλά εμείς. Μπορούν να πει Ευρωπαίοι βασικά. Κουτάλι και πυρούνι. Παιδιά, βαρεθήκαμε τα ασιατικά και σήμερα θα φάμε western food, English breakfast λοιπόν. Είμαστε τώρα στην μικρή Ινδία, όπως ονομάζεται, Little India. Επειδή εδώ στην Πενάνγκ της Μαλαισίας έχει τροπικό κλίμα, ο ήλιος είναι πάρα πολύ δυνατός και μαυρίζεις βασικά πάρα πολύ. Και επειδή θέλω να έχω ωραίο ταν, έχω βγάλει φανέλα και περπατάω ημίγυμνος στα αστένα της πόλης. Τώρα βασικά εντάξει, έχει σκιά εδώ. Κυνηγάμε τη σκιά βασικά, επειδή αλλιώς θα παθάνουμε από την ζέστη. Οπότε είναι ηλιοθεραπεία περπατώντας. Βλέπουμε ότι το αποχαιρετικό σύστημα εδώ στην Πενάνγκ της Μαλαισίας είναι στον δρόμο. Περπατάς και είναι δίπλα σου. Και σου μυρίζει εννοείται αυτή η μυρωδιά καθ' όλη τη διάρκεια που περπατάς. Βλέπουμε εδώ τον κεντρικό αγωγό των απολυμάτων και πραγματικά παιδιά η μυρωδιά εδώ δεν περιγράφεται. Τώρα είμαστε στον ήλιο επειδή δεν έχει κάπου σκιά και πραγματικά νιώθω το σώμα μου να έχει να μας κοροϊδεύει, είμαστε γυμνοί. Αυτό που έλεγα λοιπόν, νιώθω το σώμα μου να καίγεται, δηλαδή δεν είναι ο ήλιος της Κύπρου και της Ελλάδας που είναι αυτό το ωραίο το ζεστό. Εδώ σε χτυπάει ο ήλιος και νιώθεις το δέρμα σου να φλέγεται. Παρόλο που μου αρέσει ο ήλιος και είμαι συνηθισμένος στον ήλιο και είμαι και λίγο μαύρος όπως βλέπετε, ναι, παρόλα αυτά νιώθω τον ήλιο να με καίει και είναι πραγματικά υπόφορο, δεν το μπορώ δηλαδή. Ψάχνω τώρα να βρω κάπου σκιά αλλά δεν βρίσκω. Θα αντέξουμε όμως τι θα κάνουμε. Βλέπουμε ότι έχουμε τα κρέατα εδώ, χωρίς πάγο, χωρίς τίποτα. Υπάρχουν μύγες και επισκέπτονται κάθε τόσο. Αυτό λοιπόν είναι ένα κρεοπωλείο εδώ στη Μαλαισία. Βλέπουμε πόσος κόσμος περιμένει να έρθει σε αυτό το μαγαζί, το οποίο βγήκαμε κι εμείς στο TripAdvisor και ήρθαμε για να φάμε ένα παραδοσιακό φαγητό της Πενάνγκ. Είναι το Nasi Ayam, όπως ονομάζεται το φαγητό, και φαίνεται κάπως έτσι. Και ναι, ήρθαμε κι εμείς εδώ να φάμε που έχει όνομα και καλά το μαγαζί. Σε 2-3 ώρες θα φάμε λογικά με αυτή την γραμμή που έχει. Nasi Kandar is nice? Yes, very nice. One Nasi Kandar? Food, everything. Meat, a lot of meat, everything.
chicken, lamb, three, All. lamb. Yeah, lamb. Chicken, Yes. prawn, three, Squid. three. Coffee, A little, yeah. Okay, man. That's it, yeah. Okay. Thank you. Thank you very much. Και πάμε να το δούμε και αυτό. Έχει βάλει 15 διαφορετικά σως. Και εγώ που του είπα everything το λέω. Είναι πολύ καυτερό. Κάμισε τα. Παιδιά, ήρθαμε να βάλουμε βενζίνη και η βενζίνη έχει 40 λεπτά το λίτρο. Απίστευτο. Σε εμάς έχει 2 ευρώ και εδώ είναι 40 λεπτά. Which one you want? We don't know, do you know? Έλα, look. Βλέπετε, βάλαμε 3,6 λίτρα και στοιχίζει, αυτό είναι δια 5, σκεφτείτε περίπου, δηλαδή 1,5 περίπου ευρώ. 1,5 ευρώ και γέμισε η μηχανή και φεύγουμε. Περπατάω τώρα πάνω στην αποβάθρα και κάθε βήμα που κάνω φοβάμαι μην πέσω στο κενό. Τόσο πολύ δηλαδή παλιά είναι αυτή η αποβάθρα. Δεν έχω καθόλου εμπιστοσύνη. Πάρω αυτό το χωρισκάρι φυσικά και έχω έρθει μέχρι το τέλος. Πάω βασικά τώρα μέχρι το τέλος για να σας δείξω και εσάς τα πλάνα, για να δείτε πόσο πολύ σας εκτιμάω και πόσο πολύ θέλω να σας δείξω πλάνα από όπου και να πάω. Βλέπουμε γύρω μου τι γίνεται, είναι απίστευτο. Φτάνουμε λοιπόν σιγά σιγά στο τέλος. Και ναι, φίλες και φίλοι, τα κατάφερα, έχω φτάσει στο τέλος μόλις τώρα. Εδώ βλέπουμε το τελευταίο κομμάτι. Βλέπετε γύρω μου δεν έχει τίποτα. Έχω φτάσει στο τέλος της αποβάθρας. Κάνω έτσι μία γύρω για να δείτε. Είναι πραγματικά σαν να είμαι σε ταινία. Και επίσης δεν έχω πέσει στο κοινό, όπως έλεγα. Και εδώ βλέπουμε την μεγάλη διαφορά των τάξεων. Εδώ λοιπόν βλέπουμε τις μπαράκες, πόσο παλιά σπίτια. Και λίγα χιλιόμετρα μακριά βλέπουμε τα πολυτελή ξενοδοχεία και τα κτίρια, τους ταξίστες. Αυτή λοιπόν είναι η Μαλαισία. Βλέπουμε εδώ και τις τουαλέτες τους πώς είναι. Βλέπετε εδώ. Είναι το νερό εκεί, ούτε απευθείας, χωρίς χρονοτιβή και χωρίς φυσικά να χρειάζεται αποχευτικό σύστημα. Βρίσκομαι τώρα σε μία αποβάθρα η οποία είναι αγορά. Τώρα δηλαδή περπατάω πάνω σε μία αποβάθρα την οποία την έχουμε κάνει γύρω γύρω με μαγαζάκια. Και αυτό καταλήγει σιγά σιγά όπως βλέπετε προς την θάλασσα. Βλέπετε είναι αποβάθρα. Και άλλα μαγαζιά στο βάθος. Πίσω μου βλέπουμε κάποιους Κινέζους οι οποίοι βγάζουν φωτογραφίες. Είναι μία ώρα τώρα και προσπαθώ να βρω όλη την φωτογραφία. Κινέζοι γενικά όπου τους δω είναι με τη φωτογραφία του χέρι, δεν ξέρω τι κάνουν. Είναι όλοι καλλιτέχνες και όλοι φωτομοντέλα. Και από το πουθενά βλέπουμε εδώ ένα γήπεδο φούτσα.
Απίστευτο. Άλλη μια αποβάθρα. Πολλές αποβάθρες έχει εδώ. Αυτή από ό,τι κατάλαβα είναι η κινέζικη αποβάθρα, αλλά δεν έχει κάτι αξιόλογο, δηλαδή είναι απλά σπίτια, δεν ξέρω αυτά τι είναι γύρω-γύρω. Και υπάρχουν και αυτές οι πύλες πίσω μου που γράφουν πάνω κινέζικα, οπότε δεν ξέρω τι γράφει. Έχει πάρα πολλές αποβάθρες σε αυτό το σημείο της πόλης και σε αυτή την αποβάθρα έχουν κάνει ένα ναό στο τέλος. Βλέπουμε εδώ είναι η αποβάθρα, το τέλος is εδώ. Και ναι, ένας ναός είναι λίγο πριν το τέλος της αποβάθρας, αλλά είναι και αυτό αποβάθρα. Και πίσω μου οι προηγούμενες αποβάθρες που περάσαμε πριν. Παντού λοιπόν αποβάθρες εδώ, στην Πενάνγκ. Τώρα λοιπόν πάμε στο αεροδρόμιο για να πάμε από την Πενάνγκ που βρισκόμαστε τώρα στο Λαγκάουι. Είχαμε δύο επιλογές, είτε πηγαίναμε με το λεωφορείο μέχρι απέναντι από το νησί ή θα πέραμε το αεροπλάνο. Το αεροπλάνο ήταν φυσικά πολύ πιο γρήγορο και επίσης περίπου η τιμή ήταν ίδια, οπότε θα λέμε γιατί να ταλαιπωρηθούμε χωρίς λόγο. Πάμε με το αεροπλάνο. Θα κάνουμε λοιπόν την πιο μικρή πτήση που έκανα στη ζωή μου. Είναι μόλις 30 λεπτά, δηλαδή μόλις σηκωθεί το αεροπλάνο θα κατέβει. Πάμε λοιπόν να δούμε την πιο μικρή πτήση ever. We need 40 minutes. Πήρα μεταξύ να έρθω στο αεροδρόμιο και ήταν περίπου 40 λεπτά και στήριζε 4 ευρώ. Εδώ δηλαδή όταν παίρνεις ταξί, σχεδόν να σου δίνει και ο ταξιστής λεφτά από πάνω. Δηλαδή να σου λέει φιλαράκο, πήρες ταξί σήμερα, έλα και ένα 50 να κρατάς. Απίστευτο. 40 λεπτά δρόμους 4 ευρώ. Τι να πει κανείς. Για μια πτήση 30 λεπτών περιμέναμε περίπου 3 ώρες στο αεροδρόμιο. Γιατί υπήρξε καθυστέρηση 1 ώρα και ήρθαν και 2 ώρες νωρίτερα, οπότε 3 ώρες για 30 λεπτά. Όπως και να έχει όμως πάμε τώρα να κάνουμε τη μικρότερη πτήση όλων των εποχών. 30 λεπτά. Παιδιά, μόλις απογειωθήκαμε και προσγειωθήκαμε μόλις τώρα. Αυτή ήταν η πτήση. Πήρα με χρονόμετρο ακριβώς την ώρα που χρειάστηκε από την ώρα που απογειωθήκαμε μέχρι την ώρα που φτάσαμε και χρειαστήκαμε, φίλες και φίλοι, ναι, πιστέψτε το, 19,5 λεπτά. Πτήση 19,5 λεπτά, φίλες και φίλοι, δεν το πιστεύω, δηλαδή μέχρι να καταλάβω τι έγινε μου λένε φτάσαμε. Απίστευτο. Περιμέναμε για 3 ώρες για αυτό το πράγμα. Όπως και να έχει όμως, φίλες και φίλοι, φτάσαμε στο Λαγκάουι και πάμε να δούμε και αυτό. Now it's time to